Λοιπόν, σήμερα θα φτιάξουμε τσουρέκια. Όσον αφορά τα υλικά και τις λεπτομέρειες της Παρασκευής, θα τα γράψουμε στο blog. Τώρα, θα δείξουμε σήμερα 3 τρόπους δημιουργίας τσουρεκιών, 3 σχέδια, ας το πούμε. Αυτή η ζύμη, όπως τη βλέπετε, είναι το αποτέλεσμα του δεύτερου φουσκώματος. Βλέπετε εδώ πέρα τις ίνες, έχει φουσκώσει πολύ καλά. Παίρνουμε λοιπόν τη ζύμη μας, κατεβάζουμε τον αέρα, την παίρνουμε και τη ρίχνουμε στον πάγκο μας. Γενικά προσέχουμε ο χώρος που δουλεύουμε. Εντάξει, τον πάγκο τον έχω λαδώσει εγώ, για να μην κολλήσει η ζύμη. Λοιπόν, έτσι όπως έχουμε λοιπόν τη ζύμη μας, θα την κόψω σε 3 ίσα μέρη. Σχετικά. Θα προσπαθήσω να τα ζυγίσω τώρα. Να δούμε εδώ, ανοίγουμε τη ζυγαριά μας. Στην ουσία περίπου 500 γραμμάρια θα είναι το κάθε τσουρέκι. Περίπου. Θα κάνω 3 τσουρέκια, 3 διαφορετικά σχέδια τσουρεκιού από 500 γραμμάρια το καθένα. Τι κάνουμε τώρα? Τι κάνουμε τώρα? Ανοίγουμε λίγο το κομμάτι μας, το κάνουμε λίγο πλατή, το πατάμε και το ξανατυλίγουμε. Και έχουμε μια λωρίδα. Εντάξει. Αυτή τη λωρίδα θα την κόψω εγώ στη μέση, οπότε θα πάρω 2 κομμάτια. Ο ένας τύπος τσουρεκιού μας θα είναι τσουρέκι με 2 πλεξούδες. Αυτά, όπως βλέπετε, τα ανοίγω και επιστρέφουν, άρα θέλουν και άλλη ξεκούραση. Αυτά είναι τα 2. Το ίδιο κάνουμε και για τον επόμενο τύπο τσουρεκιού, που θα γίνει με τις 3 πλεξούδες. Το πλαταίνουμε λίγο και το ξανατυλίγουμε. Και τι κάνουμε τώρα? Αυτό το χωρίζουμε στα 3 κομμάτια. Στη μέση. Εντάξει. Και άλλο ένα κομμάτι εδώ και εδώ. Λοιπόν, πάμε και στο τρίτο σχέδιο. Ανοίγουμε πάλι την μπάλα μας και κόβω τη ζύμη που έχω κάνει πιο πλατιά σε 12 μπαλάκια. Και έτσι όπως είναι οι κοτσίδες, θα τις αφήσουμε να ξεκουραστούν 10 λεπτάκια σκεπασμένες, σε ζεστό έτσι χώρο, να μην είναι πολύ παγωμένος ο χώρος, και θα συνεχίσουμε μετά τα 10 λεπτά. Λοιπόν, τώρα θα δείξουμε πώς θα πλέξουμε το τσουρέκι με τις 2 κοτσίδες. Παίρνουμε το ανοίγουμε λίγο, τη μία κοτσίδα, μέχρι... όχι πάρα πολύ μακρύ, και στο ίδιο μήκος ανοίγουμε και την άλλη. Και τι κάνουμε τώρα? Ένα σταυρό, εντάξει, και στην ουσία αυτός ο τρόπος γίνεται σταυρώνοντας τα χέρια μας. Δηλαδή, παίρνουμε τις 2 αριστερά-δεξιά, σταυρώνουμε τα χέρια μας. Παίρνουμε τις 2 πάνω-κάτω, σταυρώνουμε τα χέρια μας. Παίρνουμε τις 2 δεξιά, σταυρώνουμε. Παίρνουμε, σταυρώνουμε. Παίρνουμε, σταυρώνουμε. Παίρνουμε, σταυρώνουμε, και στο τέλος, στο κλείσιμο, κάνουμε έτσι, πλέκουμε να ενωθούν καλά και έχουμε ένα πολύ ωραίο τσουρεκάκι. Τώρα θα φτιάξουμε το τσουρέκι με τις 3 κοτσίδες. Πάλι όπως έχουμε αφήσει τα ζυμαράκια μας να ξεκουραστούν, τα ανοίγουμε, έτσι να είναι κάπως ομοιόμορφα, στο ίδιο μήκος δηλαδή. Ή ο πάχος. Και τι κάνουμε? Θα τοποθετούμε έτσι. Εντάξει. Με πιάνεις, όπως έλεγε ο καθηγητής μου. Λοιπόν, έτσι όπως είναι οι 2 πλευρές, ας το πούμε, από εδώ και από εδώ, στην ουσία κάνουμε μια πλεξούδα από κάθε πλευρά. Δηλαδή, έτσι όπως είναι αυτό, εντάξει, το γυρνάμε.
Και πάλι κάνουμε μια πίεση εδώ στην ακρούλα και ενώνουμε και το ίδιο κάνουμε και από αυτή την πλευρά. Κάνουμε πλεξουδίτσα, δηλαδή και εδώ πάλι το πιέζουμε και τι κάνουμε τώρα, αυτό εδώ το κάνουμε στρογγυλό, το ενώνουμε στην άκρη του και το τοποθετούμε πάλι σε ένα ταψάκι με λαδόκολλα. Τώρα, ο τρίτος τύπος, το τρίτο σχέδιο είναι τα μπαλάκια που δείξαμε πριν, τα οποία έχουν φουσκώσει, αρχίζουν να ενώνονται, θα φουσκώσουν κι άλλο, θα ενωθούν και στο ψήσιμο φυσικά θα ενωθούν τελείως και θα είναι σαν πάλι τσουρέκι από πλεξούδες. Αλλά είναι με μπαλάκια, είναι πολύ απλό. Τώρα θα περάσουμε με αυγό το τσουρέκι. Υπάρχουν δύο μυστικά στο πέρασμα με αυγό. Πρώτον, τα αυγά μας να είναι στη θερμοκρασία δωματίου, ας το πούμε, όχι παγωμένα, γιατί μπορεί να ταραχτεί η ζύμη και να χάσει το φούσκωμά της. Και δεύτερον, αφού περάσουμε το αυγό και ρίξουμε το σουσάμι, δεν θα το βάλουμε κατευθείαν στο φούρνο, θα αφήσουμε την επιφάνεια να στεγνώσει έξω από το φούρνο. Με αυτόν τον τρόπο το τσουρέκι καθώς ψήνεται θα διατηρήσει μια γυαλάδα. Την ερμηνεία αυτού του φαινομένου δεν την ξέρω. Στη συνέχεια του ρίχνουμε σουσαμάκι, αμυγδαλάκι, φιλέ, άμα έχουμε. Εγώ τώρα έχω εδώ πέρα σουσαμάκι και ρίχνουμε σουσαμάκι. Το αφήνουμε για λίγη ώρα, έτσι, και μετά το βάζουμε στο φούρνο στους 150 βαθμούς για 40 με 50 λεπτά. Λοιπόν, καλή επιτυχία, καλό φάγωτα και καλό Πάσχα!